Καλησπέρα σας, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Με τη μεγάλη αίρια. Μεγάλες αλλαγές στη ζωή σου. Φυσικά ούτως ή άλλως αυτό το χρονικό διάστημα συζητάμε για αυτές τις αλλαγές. Το τελευταίο λοιπόν χρονικό διάστημα λέμε ότι οι αλλαγές θα είναι τεράστιες στη ζωή σου. Το διαισθάνεσαι, το νιώθεις, μεταμορφώνεσαι, ψάχνεσαι να δεις τι μπορεί να είναι αυτές οι αλλαγές. Είναι αλλαγές οι οποίες βασικά θα σε πάρουν από την αναβλητικότητα, είναι αλλαγές που θα σε φέρουν αποκαλύψεις και είναι αλλαγές που σε απελευθερώνουν από πράγματα που πίστευες στο παρελθόν. Μεταμορφώνεσαι λοιπόν σε μια άλλη ενέργεια, δηλαδή πιο ισχυρή βασικά. Ίσως ασχολείσαι με τα ταρό ή με την αστρολογία, τέλος πάντων με δυνάμεις ενεργειακές για να καταλάβεις και να δώσεις εξήγηση σε όλα αυτά τα θέματα, σε όλα τα θέματα που σε απασχολούν βασικά. Για να δούμε στο παρελθόν, με τον πύργο, διαλύθηκαν τα πάντα στη ζωή σου. Αυτό ακριβώς σου κάνει η μεγάλη αιρεία, σου λέει γιατί πήρες το μάθημα, γιατί διαλύθηκαν γύρω σου όλα και σε ενημερώνει επίσης ότι τώρα πια είσαι προστατευμένος, προστατευμένη για να μην το ξαναπάθεις. Όλα λοιπόν έγιναν, είπαμε, γιατί για μια πάρα πολύ σημαντική εμπειρία ζωής που απέκτησες, που επέβαλες σε σένα να γίνουν αυτές οι αλλαγές. Ήθελες, δεν ήθελες, γιατί λέει ήσουν σε μια φάση που δεν έκαμνε σε καμία επιλογή, δεν προχωρούσαν τα πράγματα και εσύ συνέχεια ανέβαλες και υπερανέλειες πράγματα τα οποία δεν έβλεπες καθαρά, δεν είχες καθαρή σκέψη με λίγα λόγια. Γιατί ενώ κανονικά αυτά που ζούσες ήταν λίγα προς τα εσένα, εσύ δεν ήθελες να πας παρακάτω. Άρα το άνοιγμα μας έχει να κάνει με τις εξελίξεις που θα σε πάνε παρακάτω στη ζωή σου και σε ό,τι αφορά την αγάπη φυσικά με τον Άσο Κυπέλων, που ο Άσος Κυπέλων είναι μια κάρτα, μας μιλά για την αγάπη φυσικά, για μηνύματα αγάπης, για αφύπνιση αγάπης. Θες δεν θες, τώρα θα σε ζαλίσω το κεφάλι για τις επανασυνδέσεις, ήδη σε ζάλιζα, αλλά τώρα θα γίνει ένας πανικός με αυτό, γιατί περιμένω αυτό το μήνα τον Δεκέμβρη και τον Ιανουάριο όμως, και μάλιστα θα σου πω και όλο τον Ιανουάριο, ενώ έλεγα μέχρι τις 15, τώρα θα σε βάλω όλο τον Ιανουάριο, επανασυνδέσεις τις οποίες γιατί λέει τα καρμικά, έτσι, για τις καρμικές σχέσεις λέω, έχουν την αφύπνιση ψυχικών, έτσι, δυνατοτήτων ή πνευματικών ενοράσεων, δηλαδή θα έχεις μια τέτοιου είδους σύνδεση με το άτομο που σε ενδιαφέρει, που είναι μια πάρα πολύ υψηλή σύνδεση, δηλαδή ένα άλλο επίπεδο ενεργειακό, το οποίο δεν μπορούσες να εξηγήσεις, γι' αυτό είπαμε και απευθύνθηκε στη μεγάλη αίρια που είναι τα ταρό. Είναι πολλά πράγματα, είναι κάτι που δεν μπορώ να εξηγήσω με την απλή λογική, να σου το πω, που δηλαδή δεν μπορώ να εξηγήσω γιατί είναι τόσο δυνατή αυτή η αγάπη και δεν μπορώ να ξεφύγω από αυτή την αγάπη. Για κάτι που, πώς το λένε, υπάρχουν κάποια εμπόδια τα οποία βλέπω ότι δεν λύνονται, αλλά δεν μπορώ να αφήσω κιόλας αυτή την αγάπη πίσω. Γι' αυτό απευθύνθηκες λοιπόν στα ταρό. Πάμε να δούμε 7 κύπελα, επιλογές που θα γίνουν θέλεις δεν θέλεις, να σου το πω. Ακριβώς αυτό, το άρμα. Λοιπόν, είσαι σε μία περίοδο με το άρμα που θα βάλεις κίνηση, θα υπάρχει κίνηση στη ζωή σου. Κάποιος έρχεται από απόσταση, είτε αγόρι είσαι είτε κορίτσι είσαι.
Ξεκινάει λοιπόν να κάνει μία διαδρομή για να έρθει κοντά σου. Αυτό το άτομο, πες το, είχε πολλά θέματα για να πάρει αυτές τις αποφάσεις, δηλαδή την απόφαση για να έρθει σε σένα. Είχε ζητήματα να λύσει στη ζωή της, συναισθηματικού τύπου, άρα μπορεί να υπήρχε ένα άλλο άτομο, να υπάρχει και ένα άλλο άτομο στην υπόθεση, να είστε εσείς τρίτα πρόσωπα ή αυτό το άτομο να έχει μία άλλη ενέργεια και να έχει μπει ένα τρίτο πρόσωπο σε εσάς. Με το βασιλιά Ξυφών μας λέει αυτόματα ότι αυτός ο βασιλιάς είχε κρατήσει ψυχρή στάση απέναντί σου, έκανε πάρα πολύ καιρό, κάποιους μήνες ίσως για κάποιους, να επικοινωνήσει με σένα και μας δήλωσε με κάποιον τρόπο ότι δεν είναι διαθέσιμος για εμάς. Εδώ βέβαια δείχνει ότι είχε να κάνει και λίγο και με την καριέρα όλο αυτό, αλλά δείχνει συναισθηματικά δεν ήθελε να δώσει κάτι την στιγμή που ήσασταν εσείς μαζί. Δεύτερος βασιλιάς στη σειρά, βασιλιάς Πεντάκτηνων, μας λέει ότι είχε κάποιες ενέργειες τύπου ρε παιδί μου ότι δεν είχε προσγειωθεί καλά στο παρελθόν, δηλαδή όταν είχατε εσείς την σχέση σας, ίσως είχε κάποια ζητήματα με τα οικονομικά του, κάποια ζητήματα με το να ξοδεύει ασύστολα χρήματα, μπορεί να είχε κάποιους εθισμούς με τα χρήματα, να δούλευε πάρα πολλές ώρες επίσης και χανόταν οτιδήποτε και αν έφτιαχνε. Δηλαδή κάποια στιγμή είδατε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά με αυτόν τον άνθρωπο γιατί κάνατε κάποιες προσπάθειες ή μπορεί και εκείνος ή εκείνη να έκανε προσπάθειες, το άλλο πρόσωπο δηλαδή, και να χανόταν από το πουθενά και εκεί καταλάβατε ότι κάτι δεν πάει καλά. Ήρθε ο χωρισμός, ένας χωρισμός με τους 10 ράβδους, πάρα πολύ δύσκολος. Πάρα πολύ δύσκολος γιατί σε κάποιους από εσάς μπορεί να άφησε και οικονομικά ζητήματα και να χρειάστηκε να δουλέψετε πολύ σκληρά για να ξεχρεώσετε, ίσως πάρα πολλές ώρες επίσης για να ξεχρεώσετε. Δεν υπήρχε καθόλου ισορροπία στην οικονομική και κοινωνική σας ζωή και είσαστε και πολύ περήφανα άτομα με τους ράβδους εδώ και δεν αφήνατε και κανένα να σας βοηθήσει, οπότε φτάσατε σε ένα σημείο να έχετε προβλήματα υγείας οφειλόμενα στο άγχος. Με τον ακόλουθο του νερού βλέπουμε ότι τώρα αυτό το άτομο θέλει να κάνει μία κίνηση, να έρθει πίσω, γιατί μιλάμε για την επανασύνδεση τώρα, το άρμα έχει να κάνει με αυτή την ενέργεια, έτσι. Θέλει να έρθει πίσω, όταν βγαίνει ο ακόλουθος του νερού είναι αυτό που μου βγάζει εμένα ότι πώς να το κάνω αυτό, πώς να έρθω πίσω, δεν ξέρω τον τρόπο γιατί έχω δημιουργήσει απίστευτο χάος στο μεταξύ μας, απίστευτο πόνο και κατ' επέκταση χάος και δεν έχω την εμπειρία να κάνω αυτήν τη συνάντηση, αυτού του τύπου τη συνάντηση για την επανασύνδεση. Αλλά απ' την άλλη πάλι και αυτό το άτομο έχει αυτή την πνευματική ικανότητα αυτό το χρονικό διάστημα να σε σκέφτεται και να φέρνει στο μυαλό του εικόνες από το μέλλον, δηλαδή δεν φαντάζεται αυτή τη στιγμή το μέλλον αυτός ο άνθρωπος χωρίς εσένα, το μέλλον του ή το μέλλον της. Δεν μπορεί να το φανταστεί. Ακριβώς και με τα 4 κύπελα θέλει να κάνει την κίνηση, απλά έχει αδυναμία να καταλάβει, να βρει μια ευκαιρία, ψάχνει ευκαιρία για να έρθει σε σένα. Εσύ από την άλλη όμως είσαι ένα άτομο που αυτός ο τύπος ή η τύπη σας έκανε να δυστυχήσεις, λίγο αποτραβήχτηκες από όλα, είναι σαν για μεγάλο χρονικό διάστημα να μην ήθελες κανέναν γύρω σου γιατί δεν είχες καμία εμπιστοσύνη στους ανθρώπους, ιδιαίτερα στα ερωτικά σου. Βλέπουμε ότι το σκέφτεσαι πάρα πολύ σοβαρά αυτή την κίνηση που θέλει να κάνει αυτό το άτομο. Καταλαβαίνω εγώ τώρα την ψυχολογική σου ενέργεια εδώ, τι γίνεται, έχεις απειβδίσει και εσύ να δίνεις στο παρελθόν, είπαμε, ευκαιρίες εδώ
και σου ζητάει αυτή την ευκαιρία γιατί βρίσκει τελικά τον τρόπο να σε πλησιάσει, αλλά εσύ δεν ξέρεις τι να κάνεις. Με τα 6 πεντάκτηνα θέλει να σου επιστρέψει την αγάπη που είχες δώσει σε αυτόν τον άνθρωπο, γιατί έχει αντιληφθεί πλήρως τώρα πια ότι ήσουν το μόνο καλό πρόσωπο που υπήρχε στην ζωή του. Και αυτό το αναγνώρισε με απρόσμενο τρόπο, γιατί λέει ότι όπου κι αν ήμουνα, ήταν σαν να δανείζομαι την αγάπη, δεν ένιωθα να μου δίνουν αγάπη, μόνο από σένα λοιπόν πήρα αυτό που ήθελα να πάρω και επίσης τώρα πια θέλω να σου την επιστρέψω αυτή την αγάπη και μάλιστα πολύ περισσότερη από ό,τι μου είχες δώσει εσύ. Άρα κάπως οριμάσαι αυτό το άτομο, για να δούμε. Και μας πάει στα 8 κύπελα που λέει ότι εκεί που είμαι δεν τα θέλω αυτά που έχω, αυτά που βιώνω, δεν έχουν καμία σχέση με αυτά που βίωνα όταν ήμασταν μαζί. Ένα πνευματικό ερώτημα που υπάρχει μπορεί να υπάρχει γιατί αυτό το άτομο μπορεί να είναι παντρεμένο για κάποιους ή να υπάρχει μία άλλη σχέση. Το θέμα είναι ότι αυτός ο τύπος, η τύπισσα θέλει και επιλέγει τώρα πια να κάνει μεγάλες αλλαγές στη ζωή του, ζωή της, που αυτές οι αλλαγές το μόνο που φέρνουν είναι να αφήσει τα άτομα ή το άτομο που υπάρχει εκεί που βρίσκεται για να έρθει κοντά σου. Θα την κάνει την επιλογή λοιπόν, γιατί βλέπουμε ότι έρχεται σε σένα και εκεί που βρίσκεται, επειδή βρίσκεται με έναν τρόπο λίγο ιδιαίτερο με το διαβολάκι, μπορεί δηλαδή να μην υπήρχε οικονομική δυνατότητα να φύγει από εκεί. Βασικά υπάρχει μια ψευδαίσθηση, ζούσε σε μια ψευδαίσθηση αυτός ο άνθρωπος που ότι είναι παγιδευμένος. Δεν αναλάβανε την ευθύνη της κατάστασης της ζωής του. Οι επιλογές ήταν οι κακές επιλογές και πήγαινε από το στραβό δρόμο, να στο πω, για την ευτυχία ή επιτυχία, και ο στραβός δρόμος έχει να κάνει με εθισμούς, με μη υγιεινές συνήθειες, με πράγματα τα οποία τον κατέστρεφαν ή την κατέστρεφαν, αλλά ξαναλέω, όταν έχεις λατρεία τα χρήματα, βλέπεις το διαβολάκι εδώ κρατάει ένα τσουβαλάκι με νομίσματα και αυτό το άτομο εδώ κοιτάζει κατά τη πλευρά του διαβολακίου με έναν τρόπο που λέει θέλω να τα κάνω δικά μου αυτά τα λεφτά και ας χρεωθώ όσο κι όσο. Κατάλαβες? Και έτσι έγινε. Γιατί είχε φύγει εδώ με τα 6 ξύφη σχεδόν σαν τον κλέφτη. Λοιπόν, 6 πεντάκτηνα, 6 ξύφη, 2 κάρτες με επιστροφές και μας λένε τα 6 ξύφη ότι περιμένεις, ξαναπεριμένεις να τελειώσουν αυτά τα δύσκολα γεγονότα που έχουν συμβεί στη ζωή σου. Ένα δράμα λοιπόν το οποίο περιμένεις να τελειώσει. Αυτό είπαμε μπορεί να σου είχε φέρει κάποια ασθένεια ή τέλος πάντων ένα άγχος το οποίο δεν μπορούσες να ηρεμήσεις. Εδώ τώρα αυτός ο τύπος ή η τύπισσα πρέπει να κάνει ένα ταξίδι για να έρθει κοντά σου, να μετακομίσει αρχικά. Βλέπεις εδώ την κίνηση της ενέργειας, για να έρθει κοντά σου σε βραδινή ώρα. Λέει εντάξει, ας έρθει και πρωί, ας έρθει και μεσημέρι, δεν μας πειράζει καθόλου αυτό. Και τώρα ειδικά αυτό το χρονικό διάστημα που μιλάμε, έχουν πέσει τα φύλλα από τα δέντρα και είμαστε σε μια φάση που με τα 6 ξύφη θέλει να ηρεμήσει αυτό το άτομο, γιατί έκανε ό,τι έκανε και δεν είναι σε ηρεμία, κάθεται σαν αμένα κάρβουνα γιατί ξέρει πάρα πολύ καλά τι ζημιά έχει κάνει σε σένα. Ενώ μέχρι τώρα δεν τα καταλάβαινε όλα αυτά λόγω του διαβολακίου που έβλεπε λίγο θολά τα πράγματα. Τώρα όμως επειδή ξέρει ότι σου έχει κάνει πάρα πολύ ζημιά, δεν έχει μεγάλο ζόρι, τραβάει ζόρι, έχει άγχος. Θέλει λοιπόν να έρθει για να δεχτείς αυτή την επανασύνθεση και να ανακουφιστεί αυτός ο άνθρωπος. Αυτό θα το δεις εσύ βέβαια. Μέχρι τώρα εδώ δείχνει ότι είσαι σε μια στάση αναμονής εσύ. Και με την κάρτα του θανάτου θα σου δοθεί, θα κληθείς μάλλον να πάρεις μία απόφαση για το αν θα κλείσεις μία πόρτα, θα ανοίξεις μία άλλη πόρτα, αν θα δώσεις ευκαιρία σε αυτόν τον άνθρωπο ή όχι. Αυτό εδώ
έχει να κάνει με σένα. Βλέπω βέβαια ότι κάποιοι φυσικά και δίνετε ανοίγετε καινούρια πόρτα, δηλαδή αναγέννηση, αναγεννάστε, το πιάνετε από την αρχή. Είπαμε ότι είχαμε Πλούτονα στον εγώκερο, βασιλιάς πεντάκτηνων, και πάμε Πλούτονας στον υδροχό, βασιλιάς Ξυφών, το αστέρι, έτσι, ο υδροχός. Λοιπόν, και έτσι τώρα, εκεί που δεν κουνιόταν τίποτα, για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, τώρα ξαφνικά είπαμε θα γίνει κίνηση με το άρμα πάνω στο κεφάλι σου. Κίνηση για το μέλλον, 3 ράβδοι, πω, τι ωραία ενέργεια. Λοιπόν, που λες με τους 3 ράβδους, θα σου πει, και τη βγάζει πολύ έντονα την κάρτα αυτή, τώρα τελευταία και στα live ιδιαίτερα, θα σου πει ότι έχω κάποια σχέδια μακροπρόθεσμα σε σχέση με εσένα και με μένα. Είχαμε μαζί κάποια σχέδια τα οποία τα αφήσαμε στη μέση. Τώρα λοιπόν θέλω να κάνουμε μία προσπάθεια ακόμα. Δεν θέλω να πάρεις απόφαση αμέσως για το τι θα κάνεις, αλλά θέλω να μου δώσεις έστω και μία ευκαιρία, γιατί θέλω να πιάσουμε αυτές τις παλιές επιλογές που είχαμε, να τις εξελίξουμε και να φέρουμε μία επιτυχία μέσα από μία μεγάλη προσπάθεια που χρειάζεται να κάνουμε. Αυτό για σένα λοιπόν θα είναι μια τεράστια δικαίωση. Δηλαδή όταν θα γίνουν αυτά τα πράγματα που λες, εσύ θα νιώσεις απίστευτα δικαιωμένος, δικαιωμένη, γιατί η αλήθεια είναι ότι για αυτόν τον άνθρωπο μέσα σου είχες πληγές, είχες θυμό, σε είχε δηλητηριάσει την ψυχή αυτό το άτομο. Και τι χρειάζεται εδώ, με το που θα νιώσεις αυτή τη δικαίωση θα μπορέσεις να το συγχωρέσεις αυτόν τον άνθρωπο για να κατευθυνθείτε επιτέλους στα νέα μονοπάτια που θέλει να πάτε, και γιατί εσείς ξέρετε πάρα πολύ καλά, είναι ξεκάθαρο για σας τι θέλετε και προς τα που βασικά θέλετε να πάτε, γιατί είστε άτομα που πάτε με την καρδιά και η καρδιά σας έχει ειδοποιήσει, ξέρει ότι είναι αυτό το άτομο που θέλει και τίποτε άλλο. Και με τη Βασίλισσα Ξυφών πια όμως έχετε τελείως διαφορετική λογική. Βλέπεις ότι η Βασίλισσα Ξυφών έχει το σπαθί της να πολεμήσει τώρα πια αυτό το διαβολάκι. Βασιλιάς Ξυφών, Βασίλισσα Ξυφών, ένα ζευγάρι απίστευτης λογικής τώρα πια, που έχει ανάμεσά τους, υπάρχουν τα 8 κύπελα που στο παρελθόν το είχαν χάσει λίγο, μπορεί να σου πω και πολύ, γιατί πηγαίνανε με γνώμονα μόνο τις ανάγκες εκείνης της στιγμής. Εδώ οι ανάγκες όμως γίναν περισσότερες όταν συναντηθήκατε εσείς οι δύο. Όλο αυτό το χρονικό διάστημα που δεν είστε μαζί, επίσης οι ανάγκες γίναν περισσότερες για να είστε μαζί. Η Βασίλισσα Ξυφών μπορεί να χρειάστηκε εσείς τα κορίτσια να πάρετε διαζύγιο για να είστε με αυτόν τον άνθρωπο επίσης. Έχει και τέτοια θέματα εδώ, ή το άλλο άτομο να χρειαζόταν να πάρει διαζύγιο. Και ο άσος των πεντάκτηνων, πω τι ωραία, μας κλείνει όλο το άνοιγμα με μια τεράστια επιτυχία εδώ πέρα με τον άσο των πεντάκτηνων, γιατί λέει τώρα πια ότι θα σας δοθεί μια απίστευτη ευκαιρία, μια καλή τύχη, για μια ροή μέσα στο χρόνο αναγέννησης, μια πύλη αγάπης, ένας γάμος είναι εδώ, μια πρόταση, μια δέσμευση πάρα πολύ μεγάλη μέσα στα χρόνια. Δηλαδή αυτό που θα έχετε τώρα πια θα έχει να κάνει με χρόνια, έτσι, δηλαδή στο μέλλον σας, που όπως βλέπω εδώ πέρα θα έχει μεγάλη επιτυχία. Θα σας δοθούν τεράστιες ευκαιρίες λοιπόν για να καταφέρετε ό,τι να καταφέρετε, και με τον Βασιλιά Πεντάκτηνο πλέον να έχει οριμάσει, γιατί άμα δω το τρίγωνο εδώ που δημιουργείται, ξεκινήσατε συναισθηματικά με πάρα πολύ μεγάλη αστάθεια, για τους περισσότερους ήσασταν ή υπήρχε τρίτο πρόσωπο ανάμεσά σας εδώ. Για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα παίρνατε ψίχουλα στη σχέση αυτή. Έπρεπε να κλείσει λοιπόν ένας κύκλος της, γιατί δεν μπορούσατε να σταματήσετε, να συνεχίσετε παίρνοντας ψίχουλα.
βρέθηκε αυτό το άτομο, ίσως και εσείς, να στον αναγκαστείτε να πάρετε αποφάσεις πολύ σημαντικές, τι θα αφήσετε πίσω και τι θα κρατήσετε για το μέλλον σας. Είχατε να τα βάλετε με ένα διαβολάκι που σημαίνει μια πάρα πολύ κακή αλλά δυνατή κακή ενέργεια. Άλλα άτομα τα οποία ήταν στη ζωή σας, κινούσαν μάλλον τη ζωή αυτού του ατόμου μέσω χρημάτων ή κάποιων εθισμών, και ο άσος των πεντάκτηνων είναι η ανταμοιβή που σας δίνεται για όλη αυτή την υπομονή και τη δουλειά που κάνατε για να καθαρίσετε, να φύγει δηλαδή, να παλέψετε με το διαβολάκι εδώ πέρα και να τελειώσει όλη αυτή η ιστορία με μια πάρα πολύ καλή ενέργεια για εσάς. Πάμε να κάνουμε κανένα 2 ερωτήσεις λοιπόν εδώ, να δούμε τι θα δούμε. Με τα 8 κύπελα είπαμε ότι για μεγάλο χρονικό διάστημα γινόταν ένα πίσω μπρος στη ζωή σας και στη ζωή αυτού του ανθρώπου, μια ανασφάλεια για το τι θα αφήσω πίσω μου, τι θα πάρω, τι ανάγκες έχω. Ήταν μεγάλο το χρονικό διάστημα λοιπόν αυτό, ιδιαίτερα για το άτομο που μας ενδιαφέρει, τι ανάγκες είχε στη ζωή του, γιατί, ή στη ζωή της τέλος πάντων, γιατί, μισό λεπτό λίγο, συγγνώμη για τους θορύβους, γιατί δεν το άφηνε αυτό το άτομο να προχωρήσει και δεν το άφηνε να ζήσει την ευτυχία. Για να δούμε εδώ τι βγαίνει, για να δούμε τι βγαίνει σε αυτή την ενέργεια. Αυτό το άτομο χωρίς εσένα, χωρίς τη δική σου αγάπη, χωρίς το δικό σου έρωτα δεν ένιωθε καλά, δεν ένιωθε καθόλου καλά. Είπαμε είστε ένα καρμικό, το οποίο η σύνδεσή σας είναι απίστευτη. Θέλει να έρθει σε εσένα γιατί σε έχει πάρα πολύ ψηλά, η ενέργειά σας είναι συγκλονιστική. Πάνω στο διαβολάκι πέφτει ότι μπορεί να είχατε κι εσείς ένα άλλο άτομο από τη δική σας πλευρά, τα κορίτσια ειδικά, και να μην μπορούσατε να φύγετε. Επίσης μπορεί να υπήρχε πολύ έντονη η ενέργεια της ζήλιας εδώ και να είχατε και οι δυο σας άλλα άτομα επίσης. Πάμε στο βασιλιά Ξυφών, εδώ δείχνει πάνω σε αυτόν το βασιλιά μια μητέρα που εξουσίαζε αυτό το βασιλιά, που είναι λίγο περίεργη ενέργεια αυτή. Όταν υπάρχει μια τέτοια κατάσταση δεν είναι τόσο εύκολο, γιατί δείχνει μια γυναίκα που επεμβαίνει πάρα πολύ στη ζωή αυτού του ανθρώπου, ειδικά στο ότι έχει να κάνει με την καριέρα του, τη δουλειά του και όλα αυτά. Βασιλιάς Πεντάκτηνων, ο βασιλιάς που έχει εθισμούς βασικά, άρα είχατε βρεθεί στο παρελθόν σε λάθος χρόνο εσείς ως τρίτα πρόσωπα ή μπήκανε στη ζωή σας τρίτα πρόσωπα, κρυφά πρόσωπα. Ο βασιλιάς Πεντάκτηνων μπορεί να είχε έναν εθισμό ως προς τα πρόσωπα γενικότερα και γενικά δείχνει ότι έπρεπε να ξεπερδέψετε με όλα τα λάθος καρμικά που υπήρχαν στην ζωή σας. Πάμε στους 10 ράδους. Αυτόν τον χωρισμό λοιπόν τον είχατε με πάρα πολύ βάρος στη ζωή σας, πάρα πολύ βάρος, δεν αντέχατε πια αυτό το βάρος, μπορεί να ήταν και οικονομικό επίσης. Αυτό όμως το βάρος που είχατε ήταν μια αλλαγή για εσάς που σας έκανε πιο δυνατούς, σας δυνάμωσε τώρα πια αυτή η ιστορία, μεταμορφωθήκατε μέσα από πάρα πολύ μεγάλο πόνο, το άνοιγμα είναι πολύ ισχυρό σε ό,τι έχει να κάνει τον πόνο, και βλέπουμε ότι σε αυτή τη διαδρομή πολλές λεπτομέρειες είναι αυτές που σας άλλαξαν. Και εδώ απαντάω και στους ανθρώπους που πιστεύουν ότι ο άνθρωπος αλλάζει ή όχι. Το έχω αναφέρει πολλές φορές ότι για μένα φυσικά αλλάζει και το πιο απλό είναι από τους ίδιους μας τους εαυτούς να πάρουμε ότι αλλιώς σκεφτόμαστε στα 20, στα 30, στα 40 και ούτω καθεξής. Φυσικά και αλλάζουμε και φυσικά και αλλάζουμε όταν έχουμε εμπειρίες, οι εμπειρίες μας αλλάζουν και αλλήμον αν δεν αλλάζαμε θα σημαίνει αυτό ότι μένουμε στάσιμοι. Και, η ζωή μας δεν, δεν ήρθες εδώ για να μείνεις στάσιμο σε αυτή τη γη, εδώ ήρθες για να εξελιχθείς, να εξελίξεις τον εαυτό σου, άρα και αυτό το άτομο θα μπορεί κάλλιστα να εξελίξει τον εαυτό του, και αυτό και κάνουμε το ανοίγματα και το βλέπουμε πάντα ότι αλλάζει και διορθώνει κάποια πράγματα στη δική του ζωή. Θα σου μιλήσει, είπαμε, για ένα μέλλον, με άλλη εμπειρία τώρα πια, ίσως χρειάστηκε να δει και κάποιον ειδικό εδώ ή είχε πολύ μεγάλη κουβέντα με τους γονείς του, με τον πατέρα του ειδικά, και τέλος πάντων ή να είχε με τον πατέρα του κάποια προβλήματα και
να μην ήθελε να κάνει πια άλλο ό,τι έκανε αυτός ή να πληρώσατε και οι δυο μαζί το κάρμα των γονιών σας. Όπως και να έχει, εδώ δείχνει ότι αυτοί οι άνθρωποι δώσανε πολύ μεγάλη αξία στο παιδί τους και καλά κάνανε, αλλά τώρα το θέμα είναι ότι ο πατέρας ειδικά συμβουλεύει αυτόν τον άνθρωπο να κοιτάξει προς τη δική σου κατεύθυνση. Θα σε δικαιώσει γιατί είπαμε ότι έχει μετανιώσει για αυτά που έχει κάνει. Αυτό είναι η δικαίωση δική σου, ότι έχει μετανιώσει για όλα αυτά που έχει κάνει. Επίσης μπορεί να βρέθηκε και σε μια δύσκολη οικονομική κρίση αυτή τη στιγμή και να ήταν αυτό η αφετηρία για να αρχίσει να καταλαβαίνει τα λάθη του. Δηλαδή, αν είχε κάποιο τζόγο, αν είχε γυναίκες εδώ, αυτό το άτομο, δηλαδή ξόδευε σύστολα, χωρίς να έχει ένα μέτρο, κάποια στιγμή αυτά τέλειωσαν και εκεί μπορεί να επενέβει ο πατέρας αυτού του ανθρώπου και να του έβαλε ένα stop, ας πούμε, και εκεί να άρχισε να καταλαβαίνει αυτός ο άνθρωπος τι γίνεται. Με την βασίλισσα των Ξυφών, εσύ θα μάθεις ή έμαθες ότι αυτό το άτομο μπορεί να έχασε τη δουλειά του, να έχει αυτή την οικονομική καταστροφή και να ταράχτηκες. Επίσης εσύ μπορεί να έκανες μια καινούργια γνωριμία στο τώρα, αλλά μόλις έμαθες για αυτόν τον άνθρωπο ταράχτηκες και τα πάγωσες όλα. Είναι σαν να λες ότι ξέρω ότι κάποια στιγμή θα έρθει, γιατί μόνο εμένα έχει να τον υποστηρίξω. Έτσι λοιπόν περιμένεις να έρθει και με τα 4 κύπελα έρχεται, το έχεις κάνει μια μεγάλη προσδοκία αυτό. Με τα 6 ξύφη είπαμε ότι θα έρθει, θα χρειαστεί λίγο δουλειά και από τους δυο σας να ξαναπιάσετε αυτή τη σχέση από την αρχή, είναι λογικό. Το άρμα λέει ότι αυτός ο άνθρωπος έπειτα από πολύ μεγάλη προσπάθεια που έχετε καταβάλει εσύ με την πίστη σας, το πιστεύατε πάρα πολύ αυτό, ενώ καταφέρνετε να γυρίσει αυτός ο άνθρωπος πίσω και αυτή είναι η δικαίωση και μπορεί να χρειαστεί να πάτε και σε κάποιον ψυχολόγο και οι δυο σας, γιατί για να δει αυτό το άτομο τι συμβαίνει και εσείς να μπορέσετε να καταλάβετε πιο καλά ποια ήταν τα προβλήματα αυτού του ανθρώπου στην ουσία και έφτασε εκεί που έφτασε, τους εθισμούς που είχε. Με τον ακόλουθο του νερού μας λέει ότι αυτό το άτομο δεν έχει εμπειρίες πώς να έρθει κοντά σου πια, δεν το ξέρει για να έρθει εδώ στο κορίτσι, δεν ξέρει πώς να το κάνει γιατί έχει αλλάξει, είναι πιο ευαίσθητος πια τώρα, είναι πιο καμία σχέση με το πρόσωπο που είχατε στο παρελθόν και με τον άσο των πεντάκτηνων είπαμε ότι θέλει και ξεκάθαρος να είναι και αλήθεια να πει, να ξεκαθαρίσει τα πράγματα δηλαδή, να πει τις αλήθειες. Για να δούμε εσύ τι αποφασίζεις. Εσύ αποφασίζεις, για να δω μισό λεπτό, ότι θα το δεχτείς αυτό το άτομο και θα την κάνεις τη δουλειά σου, δηλαδή θα δουλέψεις μαζί της για να προχωρήσει όλη αυτή η κατάσταση. Αυτός ο άνθρωπος πραγματικά θα σου πει ότι είχα το μυαλό μου πάρα πολύ εγκλωβισμένο, δεν έβλεπα καθόλου καθαρά. Και εδώ φυσικά μπορεί είπαμε να είναι από τη μία ότι να ήσασταν παντρεμένοι με άλλους και να έπρεπε να υπάρξει ένα διαζύγιο για να έρθει κοντά σου, να ελευθερωθεί αυτός ή εσύ και να κάνετε ένα καινούργιο σπίτι μαζί. Με την κάρτα του Σκορπιού 2 φορές εδώ το βλέπεις, είπαμε, έχουμε τώρα τον Πλούτονα που παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στις ζωές μας, στις αλλαγές αυτές που περιμένουμε, που θα έρθουν, θέλουμε δεν θέλουμε, το ξαναλέω, θέλουμε δεν θέλουμε. Έχουμε λοιπόν ένα κλείσιμο ενός τεράστιου κύκλου και επάνω μετά πέφτει το αγόρι που μας ενδιαφέρει και από κάτω ξεκινάνε οι επικοινωνίες για να ξεκινήσει να ολοκληρωθεί η ζωή σας με αυτόν τον άνθρωπο, να πάτε σε μια καινούρια ενέργεια μεταξύ σας, μια καινούρια αρχή, ένα καινούριο κύκλο λοιπόν, που όπως καταλαβαίνεις κάποιοι θα δώσετε την ευκαιρία, εγώ σε αυτούς απευθύνομαι, γιατί κάποιοι δεν ξέρω αν θα το σταματήσετε, αλλά κάποιοι δίνετε την ευκαιρία σε αυτόν τον άνθρωπο λοιπόν, να έρθει κοντά σας, να ξεκινήσουν οι επικοινωνίες. Αυτά που θα πείτε θα σας ταράξουν λίγο, αυτά που θα ξεκαθαρίσει, που θα πει
λόγια καρδιάς τα οποία στο παρελθόν δεν τα έχει πει, ίσως σε ταράξουν, ξαναλέω. Το θέμα είναι λοιπόν εδώ ότι κάνετε δουλειά. Αυτό μας ενδιαφέρει. Λοιπόν, με τη μεγάλη Έρια που σου λέει ότι έχει πίστη στο σύμπαν ότι τα πράγματα αλλάζουν και θα αλλάξουν για σένα, μην το αμφισβητείς καθόλου αυτό. Η μεγάλη Έρια σου λέει ότι έχεις μια απίστευτη προστασία απέναντι στο κακό τώρα πια και ό,τι και να θέλεις μπορείς να το καταφέρεις, απλά ζήτα από το σύμπαν τι είναι αυτό που θέλεις, δηλαδή ξεκαθάρισε, πάντα σου το λέω αυτό γιατί έτσι είναι για μένα, ξεκαθάρισε την σκέψη σου. Εάν δεν θέλεις και θες να προχωρήσεις στην καινούρια γνωριμία, ελευθέρωσε αυτόν τον τύπο ή την τύπισσα που σε ενδιαφέρει και κλείσε τον κύκλο. Αν θέλεις όμως, ο μόνος δρόμος εδώ είναι η δουλειά που πρέπει να κάνεις για αυτή τη σχέση. Ακόμα θα μου πεις κάτσε, θα έρθει και εγώ ακόμα θα δουλεύω, δηλαδή χρειάζεται κι άλλος χρόνος. Ναι, χρειάζεται κι άλλος χρόνος για να χτίσετε αυτή τη σχέση πιο γερά. Τώρα μάθατε τον λόγο που χωρίσατε. Μέχρι τώρα μάθατε τον λόγο. Από εδώ και πέρα θα μάθετε να χτίζετε την σχέση. Οποιαδήποτε σχέση, αλλά εμείς μιλάμε τώρα, είπαμε έτσι για την επανασύνδεση. Τώρα μαθαίνετε λοιπόν πώς θα χτίσετε τις σχέσεις γενικότερα και ειδικότερα αυτήν τη σχέση που θα σας οδηγήσει στην ευτυχία. Και η ευτυχία δεν είναι μια στιγμή, είναι καμία καθημερινή πάλι μέχρι να ολοκληρωθεί αυτό που ήρθαμε να κάνουμε σε αυτή τη ζωή. Και τότε θα δούμε τα αποτελέσματα της δουλειάς που έχουμε κάνει, όχι τώρα. Τώρα θα δούμε ότι έχουμε τη δύναμη να προκαλέσουμε το σύμπαν που είμαστε εμείς με μια κατεύθυνση. Όμως καθημερινά θα δίνουμε μία μάχη για να γίνουμε ευτυχισμένοι με τον έναν ή τον άλλον τρόπο. Ή θα τη δώσουμε αυτή τη μάχη ή θα μείνουμε στάσιμοι και θα λέμε ότι μας φταίνε όλοι οι άλλοι εκτός από τον ίδιο μας τον εαυτό. Ο εαυτός μας θα μας φταίει μόνο άμα μείνουμε αδρανείς και δεν κινηθούμε όπως είδαμε με το άρμα. Και το άνοιγμα μας λέει να κινηθούμε προς την κατεύθυνση της ευτυχίας, των αλλαγών και να παίρνουμε αποφάσεις με γνώμονα εμάς, τι μας ευχαριστεί και βάζοντας κάτω με τον άνθρωπό μας τι ευχαριστεί και εκείνον, τα βάζουμε λίγο σε μία σειρά, σε μία ζυγαριά και φέρνουμε μια ισορροπία. Σας ευχαριστώ θερμά που είδατε ακόμη ένα δικό μου βίντεο. Ευχαριστώ για τις εγγραφές σας, για τη στήριξη, για τα σχόλια, για τα like. Αν θέλεις δηλαδή να κάνεις και εγγραφή σε αυτό το κανάλι για να το υποστηρίξεις, ευχαριστώ θερμά. Πάτησε στο σημείο που λέει το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις και ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου πάντα.